Ωραία, τέλεια. Από κάτω εγώ Νίκο. Θα πάω στο κόσμο στη Μούρη και... Το καλό είναι τώρα ότι με αυτό δεν χρειάζεται να κάνεις βήματα και τέτοια σε τέτοια μέρη, γιατί κάνεις το live scan και σου βγάζει ακριβώς εικόνα και το τι είναι το καθένα. Δείχνει κόκκινο. Να δούμε και ένα scanning να κάνουμε. Ένα κόκκινο, βλέπεις και αυτό. Να το. Να το, εδώ φαίνεται καλά. Βλέπεις. Να το. Ξεκάθαρο μέταλλο. Και το αποστάσεων και αυτό. Εδώ. Δεν είναι και τυχαίο εδώ τώρα που είναι οι πέτρες εδώ. Κοίτα εδώ. Φίλε, πιο ξεκάθαρο δεν γίνεται. Ούτε ένα μέτρο, αλλά τώρα το μέτρο μπορεί να είναι επειδή κάνει λοφίσκοδο, να είναι και... Κοίτα ρε μαλάκα πως είναι. Κοίτα πόσο πιο ξεκάθαρα να γίνει κάτι. Απίστευτο, έτσι. Μαλάκα, δεν υπάρχει αυτό. Άμα θα βγάλουμε εδώ κάτω, κάτω, θα φύγουν οι πέτρες. Κοίτα. Έλα δεις. Νίκο, έλα δεις. Νίκο. Κοίτα. Έκανε ρε για μία. Κοίτα, όλο χτιστό, Ναι, όλο αυτό είναι. Κουβάς. Κάτω, γύρω, γύρω. Κουβάζουμε, αλλά και το μεταλλικό που είδαμε. Για τρόπο μαζί, ρε, λέει, έχεις φαινόμενο. Οπα. Το καλό είναι, Καπωμένο, για στο δω. Αν το κάνουμε. Έλα, πάρε την τιμή. Πάρε την τιμή.
εικόνα ρε. Κάποια εικόνα είναι. Εσύ για τον Παρέτο. Κάτι άλλο έχει μέσα. Πέτα ρε. Πάρτα μαλάκα, κοίτα εδώ. Πάρτα. Πάρτα φίλε. Κοίτα. Τι είναι αυτό ρε. Κέραματα. Ωραία μαλάκα. Μαλάκα γράμμα. Γράμμα. Και εφημερίδα. Λιθρονολογία. Το να είναι γράμμα κάποια. Άρτηση μαλάκα, κοίτα. Δεν φοράω και τα γυαλιά μου και δεν σε βλέπει κάτι. Γράμματα, δεν είναι. Τι να γράφει. Κάτι έχει αυτό πάνω το σπίτι. Ωραία, κάτι γράφει αυτό. Είναι καθάρισμα, κάτι έχει. Ρε φίλε, εδώ κάτι γράφει. Κοίτα εδώ. Δαχτυλίδια. Κέρματα. Η αλυσίδα αυτή λέει έχει, κοιτάξτε. Λίρα μαλάκα, λίρα είναι. Μισό λίρο έχει. Μισό λίρο πρέπει να είναι αυτό. Μισό λίρο, ναι. Κοίτα η αλυσίδα πως έχει γίνει. Άντε, λίρες. Και αυτή η λίρα είναι. Ένα άλλο κέρμα που δεν ξέρω τι είναι. Και Εδώ κοιτάξτε. κοσμήματα. Να κι άλλα. Αυτά η εικόνα ρε φίλε, πόσο παλιά είναι η εικόνα. Δεν μπορώ να δω τι Άγιος είναι. Ναι. Ξέρω τι μπορεί να είναι αυτά τώρα. Απίστευτο. Αυτή η εικόνα μπορεί να έχει αμύθιτη αξία. Σκηνιά. Κάτι γράφει εδώ πέρα πάντως φίλε, είναι Ναι, αυτό. σαν πένα κάτι. Κάτι σαν πένα γράφει εδώ τώρα, αυτό πρέπει να το δούμε. Καθαρίσουμε αυτό και να δούμε τι γράφει. Το χαρτί μου το πιάνεις πολύ γιατί διαλύθηκε πως η εφημερίδα δεν έπιασα και έγινε σκόνη. Διαλύθηκε εφημερίδα. Τώρα χαρτί.